είμαστε και επιστρέψαμε με ωραία παρέα. Έχουμε τους φοιτητές της ΑΣΟΕ που έχουν φτιάξει ένα εξαιρετικό βίντεο. Λοιπόν, ο Δημήτρης, η Θόμη, ο Νίκος, η Ελίζα, η Βάνα και η Νό. Καλωσορίζουμε και από το στούντιο της Θεσσαλονίκης την Άννα Ευθυμίου, δικηγόρο. Γιατί το βίντεο αυτό που θα μας παρουσιάσει αμέσως τώρα η Σοφία Καραχρήστου αναφέρεται, Σοφία, στο διαδίκτυο. Το έχουν φτιάξει τα παιδιά, θα τα πούμε σε λίγο. Ναι. Και την αποξένωση που αυτό φέρνει. Είναι ένα εξαιρετικό βίντεο, θα πούμε, Εύα, με την ονομασία anti-social media για την αποξένωση λοιπόν που προκαλούν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Το βίντεο δημιουργήθηκε από τους φοιτητές στο πλαίσιο μιας εργασίας για το μάθημα Οργανωσιακή Ψυχολογία στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Όπως βλέπουμε, οι δημιουργοί μας έχουν πει ότι στόχος τους είναι να επηρεάσουν όσο το δυνατόν περισσότερους αυτούς που θα δουν το βίντεο, αλλά δεν κατακρίνουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, απλά τον τρόπο που αυτά επηρεάζουν και τις ανθρώπινες σχέσεις, θα λέγαμε. Μάλιστα. Για πάμε να το δούμε λοιπόν, να δούμε περί τίνος πρόκειται και να έρθουμε να πούμε περισσότερα. Σου προτείνω τη Μαρία. Έχετε τουλάχιστον 10 κοινούς φίλους. Thanks για το ad. Έλα ρε, που χάθηκες? Εγώ θα βγω. Εσύ τι θα κάνεις? Α, καλά. Βρίσκομαι με το Χρήστη Αγάπη στην τοποθεσία Εξάρχεια για καφέ. Έλα ρε, εγώ θα πάω για καφέ. Εσύ θα κάνεις κάτι? Θα κάτσω εδώ με τα παιδιά. Έλα ρε. Εδώ με τα παιδιά. Οκ, σε περιμένω. Έλα, γεια. Λοιπόν, Νίκο, για πες μου λίγο, πώς αποφασίσατε να κάνετε αυτό το βίντεο? Είχατε κάποιο φίλο που ήταν πολύ κολλημένος με τα social media, αποξενωμένος και είπατε να δώσετε λίγο ένα μήνυμα σε όλους? Νομίζω πως δεν ήταν μόνο ένας φίλος. Θεωρώ ότι στη σχολή, στο αμφιθέατρο, οι περισσότεροι είναι κολλημένοι. Επομένως, θεωρήσαμε ότι είναι ένα μείζον θέμα της ηλικίας μας και είπαμε να το αναδείξουμε για να επηρεάσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Έχετε φίλους, Δημήτρη, οι οποίοι πραγματικά δεν βγαίνουν από το σπίτι, δεν έχουν κοπέλες, δεν έχουν σχέσεις και ζουν αυτή τη Matrix ζωή που είδαμε και στο πρώτο μέρος του βίντεο? Πιστεύω όλοι έχουμε από έναν γνωστό τουλάχιστον, ο οποίος χρησιμοποιεί το Facebook περισσότερο από ό,τι πρέπει. Έτσι δεν κοινωνικοποιείται έτσι όπως πρέπει. Είσαι Είσαι η Νό. Εσύ τι πιστεύεις ότι είναι το πιο επικίνδυνο σε όλη αυτή την ιστορία? Γιατί φυσικά το διαδίκτυο, το social media και όλη αυτή η χρήση έχει πάρα πολλά θετικά. Το να μπερδέψεις ίσως την πραγματική σου ζωή με την εικονική ζωή. Δηλαδή να θεωρήσεις ότι έχεις πραγματικούς φίλους μόνο μέσα από τα δίκτυα. Ενώ ουσιαστικά οι παρέες σου είναι εκεί έξω. Είσαι η Θόμη. Θόμη, υπάρχουν συμφοιτητές σου, φίλοι σου που πραγματικά έχουν μπερδέψει την πραγματική ζωή με τη social ζωή? Τυχαίνει πολλές φορές να είμαστε σε μια παρέα, να κάθεται στο Facebook μια κοπέλα μόνο και το μόνο που σκέφτεται είναι τι θα κάνει, τι φωτογραφία θα ανεβάσει, πώς θα κάνει ένα check-in. Αυτά. Ποιος είχε το ρόλο του σκηνοθέτη, Δημήτρη, εσύ? Νίκος. Συγγνώμη. Όχι, δεν είχα εγώ. Εγώ ήμουν μπούμαν. Αλλά ζητήσαμε τη βοήθεια από κάποια παιδιά που γνωρίζαμε, τα οποία ψηλοασχολούνται σχετικά με αυτά τα ζητήματα και μας βοηθήσανε και έτσι βγήκε πιο ωραίο το βίντεο. Εσύ τι ρόλο είχες? Εγώ έπαιζες πρωταγωνίστρια? Εγώ κάνω ένα check-in, το οποίο το βλέπει ο πρωταγωνιστής μας, ο οποίος είναι κολλημένος στο Facebook. Και απλά παρατηρεί τι κάνουν οι φίλοι του, δεν είναι εκεί μαζί τους. Και στο δεύτερο μέρος
που ουσιαστικά είναι πραγματική ζωή. Ο φίλος είναι μαζί μας και πίνει καφέ. Να σε ρωτήσω κάτι. Στο Facebook, για παράδειγμα, κάνετε ad και αντίστοιχα accept, δηλαδή πρόσκληση και αποδοχή φιλίας από άγνωστους ανθρώπους? Προσωπικά όχι, αλλά ξέρω ότι γίνεται πάρα πολύ αυτό. Για μένα πρέπει κυρίως να κάνεις ανθρώπους που ξέρεις, με τους οποίους πρέπει να κρατάς επαφή, επικοινωνείς και όχι αγνώστους, γιατί μπορεί να μπει σε άλλα. Είσαι η Βάνα. Είσαι η Βάνα. Εσύ τι συμμετοχή είχες? Εγώ ήμουν ένας διαδικτυακός φίλος του πρωταγωνιστή που ήταν online εκείνη τη στιγμή. Δεν είχα κάποια ενεργή συμμετοχή στο βίντεο, δεν μίλαγα ή κάτι τέτοιο. Αυτό. Μάλιστα. Εσύ βλέπεις ότι υπάρχουν πάρα πολλοί φίλους οι οποίοι κινδυνεύουν να μείνουν τελείως εκτός πραγματικότητας λόγω της κακής χρήσης του διαδικτύου? Ναι, υπάρχουν. Απλά είναι επιλογή του καθενός σε ποιο βαθμό θα επιλέξει να έχει ένα τέτοιο τρόπο ζωής. Μάλιστα. Μπράβο σας, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Για να πάρουμε και την άποψη της ειδικού τώρα, της Άννας Ευθυμίου, που ασχολείται με τα ζητήματα αυτά. Ένα εξαιρετικό βίντεο, Άννα Ευθυμίου. Για να πούμε λοιπόν τι θα πρέπει να προσέχουν τα παιδιά και ποιο είναι εκείνο το όριο. Καλησπέρα σας και από εμένα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας και από εμένα, όντως. Το βίντεο ήταν εξαιρετικό και περιέγραφε πραγματικά πώς βιώνουμε εμείς οι νέοι τις καταστάσεις αυτές μέσα από τα social media. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα νέο σύνδρομο, λέγεται FOMO, δηλαδή Fear of Missing Out. Μία αίσθηση που φοβάσαι ότι θα απέχεις από τις κοινωνικές εξελίξεις που διαδραματίζονται στα κοινωνικά δίκτυα. Γιατί όταν είσαι συνδεδεσμένος όλη την ώρα σε μια σελίδα στο Facebook ή στο Twitter, βλέπεις συνέχεια τι γίνεται και αυτό ακριβώς είναι μια συνεχής εξέλιξη. Όταν λοιπόν εσύ απέχεις από αυτό το πράγμα, σε πιάνει ένα άγχος και αυτό το άγχος μετά δημιουργεί το λεγόμενο κόλλημα, ότι κολλάς εκεί και αυτό πάλι δημιουργεί άγχος, στρες, απομόνωση και όλα τα σχετικά. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε... Χρειάζεται το μέτρο. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχει εικονική πραγματικότητα. Η εικονική πραγματικότητα όμως έχει αντίκτυπο και στην ζωή μας, στην πραγματική μας ζωή. Στην πραγματική μας ζωή. Δεν πρέπει να τα συγχαίουμε αυτά. Και είναι πολύ βασικό το όριο. Η αλήθεια είναι βέβαια... Ναι, ότι να πω μόνο αυτό. Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολλά παιδιά κατεφεύγουν ακριβώς στην εικονική πραγματικότητα του διαδικτύου. Δηλαδή το παίρνουμε αντίστροφα τώρα, γιατί ακριβώς νιώθουν απομονωμένα στην πραγματική τους ζωή. Και βρίσκουν εκεί ανθρώπους και συγχρονίζονται με κοινές, θεωρούν ιδέες και αντιλήψεις, με αποτέλεσμα να δημιουργεί έτσι μια άλλη απομόνωση. Άννα Ευθυμίου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και τη Σοφία Καραχρήστου. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Εξαιρετικό το βίντεο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και